Στις 20 Ιουλίου του 1974, η Τουρκία, εκμεταλλευόμενη το πραξικόπημα εναντίον του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου, εισέβαλε στην Κύπρο. Το βράδυ της 21ης προς 22ης Ιουλίου, η Ελλάδα έστειλε για πρώτη και τελευταία φορά στρατιωτική βοήθεια στην Κύπρο κατά τη διάρκεια της τουρκικής εισβολής με την αερομεταφορά καταδρομέων στο αεροδρόμιο της Λευκωσίας. Η επιχείρηση Νίκη, όπως ονομάστηκε, έγινε με τη χρήση μεταγωγικών αεροσκαφών Nord Atlas που ανήκαν στην 354η μοίρα μεταφορών Πίγασος της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας και βρίσκονταν στην αεροπορική βάση της Σούδας στην Κρήτη. Ένας από τους καταδρομείς που μεταφέρθηκαν εκείνο το βράδυ στο αεροδρόμιο Λευκωσίας ήταν ο 20χρονος κριτικός Μανώλης Μπικάκης. Ο Μπικάκης γεννήθηκε στον αμύγδαλο Αστερουσίων της Κρήτης το 1954. Δυστυχώς, η παιδική του ηλικία θα σημαδευόταν από ένα τραγικό συμβάν που θα τον ακολουθούσε σε όλη του τη ζωή. Το Πάσχα του 1966, ο 11χρονος Μανώλης έπαιζε με τα δύο ξαδέρφια του, ηλικίας 8 και 6 ετών, στη Μάντρα, όπου η οικογένειά του είχε τα πρόβατα. Εκεί, τα παιδιά βρήκαν ένα όπλο και άρχισαν να το περιεργάζονται. Το όπλο εκπρισσοκρότησε και το μικρότερο παιδί, ο 6χρονος Αντώνης, σκοτώθηκε ακαριέα. Το σοκ του τραγικού ατυχήματος ήταν πολύ μεγάλο και η οικογένειά του αναγκάστηκε να τον απομακρύνει από το χωριό. Ο Μανώλης κατέληξε αρχικά στο χωριό Στόλη με έναν θείο του, όπου έβγαλε το δημοτικό. Αργότερα μεταφέρθηκε στο χωριό Άγιος Θωμάς με έναν άλλον συγγενή. Το παιδί μεγάλωσε μακριά από το σπίτι και την οικογένειά του, έχοντας ως φορτίο την ανάμνηση του ατυχήματος. Στο χωριό του θα επέστρεφε ξανά μόνο μετά την απόλυσή του από το στρατό. Η τουρκική εισβολή στην Κύπρο βρήκε τον Μπικάκη να υπηρετεί στις ειδικές δυνάμεις. Ήταν ανάμεσα στους καταδρομείς που διατάχθηκαν να επιβιβαστούν στα μεταγωγικά αεροσκάφη, δίχως να τους έχουν ενημερώσει για το πού θα τους στείλουν. Οι καταδρομείς μπήκαν στα Νοράτλας και ξεκίνησαν για μια αποστολή αυτοκτονίας, όπως την ονόμασαν αργότερα τα διεθνή μέσα της εποχής. Μεταφέρθηκαν και προσγειώθηκαν στο αεροδρόμιο Λευκωσίας εν μέσω μαχών και βομβαρδισμών. Η Εθνική Φρουρά Κύπρου δεν ενημερώθηκε εγκαίρως για τη μυστική αποστολή τους και τα πέρασε για τουρκικά. Ως αποτέλεσμα, άνοιξε πύρα εναντίον τους και μάλιστα κατέρριψε το ένα από αυτά. Οι καταδρομείς που προσγειώθηκαν στο αεροδρόμιο έλαβαν γρήγορα θέσεις άμυνας, έτοιμοι να αντιμετωπίσουν τους Τούρκους εισβολείς, οι οποίοι επιχειρούσαν να περικυκλώσουν τη Λευκωσία. Η μονάδα του Μπικάκη είχε διασπαστεί και οι καταδρομείς απλώθηκαν για να αποκρούσουν καλύτερα τις εχθρικές επιθέσεις. Ο ίδιος βρέθηκε σε ένα ύψωμα μαζί με ένα κριτικό συμπολεμιστή του, ονόματι Μπιχανάκη. Το ξημέρωμα της 16ης Αυγούστου, οι Τούρκοι ξεκίνησαν τους βομβαρδισμούς εναντίον των υψωμάτων και μέσα στο χάος των εκρήξεων, οι δύο συμπολεμιστές αποκόπηκαν μεταξύ τους και νόμιζαν ο ένας τον άλλον για νεκρό. Ο Μπιχανάκης υποχώρησε, βρήκε την υπόλοιπη μονάδα τους και ανέφερε την απώλεια του Μπικάκη. Ο Μπικάκης βρέθηκε ολομόναχος στο ύψωμα, έχοντας μαζί του μόνο ένα αντιαρματικό όπλο ΠΑΟ, δηλαδή πυροβόλο άνευ οπισθοδρομήσεως, και 8 βλήματα. Σύντομα αντιλήφθηκε την παρουσία ενός τουρκικού ουλαμού αρμάτων μάχης, αποτελούμενο από 8 M48 αμερικανικής κατασκευής και ενός τάγματος πεζικού που κινούνταν προς το μέρος του. Αντί να υποχωρήσει, κινήθηκε έρποντας μέσα σε ένα χαράκωμα, όπλισε το πολυβόλο του, σημάδεψε ένα τουρκικό άρμα και το πέτυχε, διαλύοντάς το. Ήταν αποφασισμένος να υπερασπιστεί το ύψωμα μέχρι θανάτου. Οι Τούρκοι ευνηδιάστηκαν, αλλά απάντησαν με πυρά εναντίον του υψώματος. Ο Μπικάκης διατήρησε την ψυχραιμία του, άλλαξε θέση σέρνοντας μαζί του το πολυβόλο και τα βλήματα, σημάδεψε το κοντινότερο άρμα και το χτύπησε. Μετά σημάδεψε και ένα τρίτο. Και αυτό εύστοχο. Ο νεαρός καταδρομέας επέδειξε εξαιρετικές ικανότητες και δεν χαράμισε ούτε μία βολή. Η συνεχής μετακίνησή του από τη μία θέση στην άλλη έκανε αδύνατη την εξουδετερώσή του από τους Τούρκους. Ο Μπικάκης με 6 βλήματα κατέστρεψε 6 τουρκικά άρματα. Τα δύο τελευταία άρματα του ουλαμού άλλαξαν κατεύθυνση και εγκατέλειψαν το πεδίο της μάχης. Η διάλυση του ουλαμού αρμάτων φόβησε το τουρκικό πεζικό, το οποίο διασκορπίστηκε για να προστατευτεί από τα ελληνικά πυρά, μη γνωρίζοντας ότι στο ύψωμα δεν βρισκόταν μια ελληνική μονάδα όπως πίστευαν, αλλά μονάχα ένας καταδρομέας. Οι στρατιώτες του τάγματος βρήκαν καταφύγιο στο κτίριο της σχολής Γρηγορίου. Ο Μπικάκης είχε απομείνει με μόλις 2 βλήματα και αποφάσισε να τα αξιοποιήσει και αυτά. Έριξε μία βολίδα στο ισόγειο και άλλη μία σε έναν όροφο του εκπαιδευτηρίου, εξολοθρεύοντας πάρα πολλούς Τούρκους. Έτσι, όχι μόνο κατάφερε ολομόναχος να σταματήσει την τουρκική προέλαση, αλλά και να τους προκαλέσει βαριές απώλειες.
Έχοντας εξαντλήσει τα πυρομαχικά του, ο Μπικάκης προσπάθησε να κρυφτεί και να ξαναβρει τη μονάδα του. Πέρασε τις επόμενες μέρες περιπλανόμενος με ένα άδειο πολυβόλο στο χέρι, δίχως νερό ή φαγητό, υπό τις αντίξωες συνθήκες του θερμού καλοκαιριού της Κύπρου. Εν τέλει, κατάφερε να επανενωθεί με τη μονάδα του, που τον θεωρούσε νεκρό, και να επιστρέψει στην Ελλάδα. Το κατόρθωμα του Μπικάκη αποδείχθηκε ότι ήταν υψίστης στρατιωτικής σημασίας. Εάν οι Τούρκοι περνούσαν από το ύψωμα, θα αποκτούσαν τον έλεγχο ενός στρατηγικού σημείου για τον έλεγχο της Λευκωσίας και θα άνοιγε ο δρόμος για τη μετέπειτα περικύκλωση της πόλης. Το απόγευμα της ίδιας μέρας υπογράφηκε ανακοχή μεταξύ των δύο εμπόλεμων μερών. Ο Μπικάκης και οι υπόλοιποι Έλληνες καταδρομείς που μεταφέρθηκαν στην Κύπρο και ρίχθηκαν στη φωτιά της μάχης προκάλεσαν τεράστιες απώλειες στους Τούρκους και δεν τους επέτρεψαν να αποκόψουν τη Λευκωσία ούτε να καταλάβουν το αεροδρόμιο της πόλης, το οποίο μέχρι σήμερα βρίσκεται υπό τον έλεγχο του ΟΗΕ. Όταν γύρισε στην Ελλάδα, ο διοικητής του συνέταξε αναφορά για να παρασημοφορηθεί, αλλά το ελληνικό κράτος δεν ανταποκρίθηκε. Ο Μπικάκης δεν τιμήθηκε ποτέ για τα κατορθώματά του και τον ηρωισμό που επέδειξε. Ο ίδιος δεν ζήτησε ποτέ αναγνώριση και τιμές και προσπάθησε να φτιάξει τη ζωή του. Παντρεύτηκε την αγαπημένη του, Νίκη, με την οποία έκανε 2 παιδιά. Δυστυχώς, η ζωή του τερματίστηκε ξαφνικά το 1994, όταν σε ηλικία 40 ετών σκοτώθηκε σε τροχαίο δυστύχημα στην Πελοπόννησο. Ο Μανώλης Μπικάκης, όπως και οι άλλοι Έλληνες στρατιωτικοί που πολέμησαν ηρωικά στην Κύπρο την περίοδο της τουρκικής εισβολής, έφυγε από τη ζωή δίχως αναγνώριση και τιμές. Ωστόσο, η τελική έκβαση της εισβολής θα ήταν πολύ διαφορετική αν ο ίδιος δεν έδειχνε τέτοια τόλμη και αποτελεσματικότητα, σταματώντας μόνος του την τουρκική προέλαση στον τομέα του. Μπορεί το ελληνικό κράτος να τον ξέχασε, αλλά ο ίδιος έχει κερδίσει δικαιωματικά μία θέση ανάμεσα στους σύγχρονους Έλληνες ήρωες της ιστορίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.